Ραντεβού στις 4 στον Star FM 97,1. Εδώ τα είμαστε. Ψυχολογικά μου. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Ταυτιζόμαστε απόλυτα με αυτό το τραγούδι, αλλά θα σου πω ναι. Πού υπάρχει διαφορά. Πού υπάρχει διαφορά, μίλησέ μου. Εμείς φαινόμαστε ότι δεν είμαστε καλά. Δηλαδή ναι. Το τραγούδι λέει δεν είμαι καλά όσο και αν φαίνομαι. Ναι. Εμείς οι δύο φαινόμαστε ότι δεν είμαστε ότι καλά δεν καθόλου γενικότερα. Υπάρχει μια ψυχοπάθεια στον αέρα. Ο Κωνσταντίνος Σανάζης όμως φαίνεται ένα φυσιολογικό παιδί. Γιατί βγάζει αυτό το τραγούδι, θα μας τα πει τώρα όλα ζωντανά. Καλησπέρα Κωνσταντίνε. Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε? Καλά, είμαστε πάρα εσύ. Πολύ καλά, εσύ? Καλά, μια χαρά και εγώ, δόξα τω Θεώ. Με τη δική μας τρέλα και εσύ και εμείς και εσύ το ίδιο. Από ό,τι καταλαβαίνουμε. Γενικά στην Ελλάδα επικρατεί μια τρέλα τώρα αυτή την περίοδο βασικά. Καλό είναι αυτό, καλό είναι αυτό. Μας κρατάει σε μια τέτοιο, σε μια εγρήγορση και σε μια ευχάριστη διάθεση. Για πες μας λοιπόν λίγο έτσι για τα ψυχολογικά μου. Πώς ήρθε αυτό τώρα το τραγούδι? Αυτό είναι το έκτο single με την εταιρεία μου Τσιγανός Music. Σε μουσική ουσία στήχη του Χριστόδου Τσιγανού και του Βαλεντίνο. Που τους ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά τα 3 χρόνια που είμαστε μαζί. Δίδυμο φωτιά και εσύ, ό,τι έχεις βγάλει, μετά τα κεφαλικά, ψυχολογικά, πάει. Εντάξει, ναι, η αλήθεια είναι ότι ξεκινήσαμε με δύο πασκάδα και δύο πιο περίπου χρόνια. Με δύο μπαλάτες οι οποίες είναι πολύ δυνατές για μένα. Είναι όντως πολύ δυνατές. Είναι μπαλάτες που εμπιστεύτηκαν ο παραγωγός μου, ο Χριστόδου Τσιγανός. Τραγούδια τα οποία και αγγίζουν γιατί έχουν να πούνε κάτι και έχουν να πούνε αλήθεια. Δηλαδή μιλάνε ευθεία, πολύ ευθεία. Και χαίρομαι πολύ που τα είπα γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ και τα δύο. Ειδικά δηλαδή οι μπαλάτες, είναι οι αγαπημένες μου. Είσαι γενικότερα τραγουδιστής, δηλαδή καλλιτέχνης της μπαλάντας, θα σε έβαζες σε αυτή την κατηγορία? Σε αυτό το καλούπι. Ή απλώς ναι, τώρα είναι η περίοδο που περνάς με τις μπαλάντες? Νομίζω ότι είναι περίοδο με περίοδους. Το χειμώνα, ας πούμε, πιο πολύ στο στούντιο σου έρχεται η μπαλάντα να γράψεις για να τραγουδήσεις κάτι τέτοιο. Είναι έτσι που χουλιάρικος ο καιρός, σου λέει θα μου ταιριάζει. Αυτό. Ωραίο. Είναι μέσα στον καιρό όλα αυτά. Α, δεν συνδυάζεται άλλη, δηλαδή, είναι... Κωνσταντίνε, με την περίοδο που έχεις πονέσει από κάποιο έρωτα και λες θα το γυρίσω στην περίοδο της μπαλάντας, ας πούμε? Καλά, ναι. Εννοείται και αυτό. Ασυνδέεται. Για πες μας λοιπόν. Για πες μας λοιπόν, ποιος είναι ο έρωτας που σου δημιουργήσει τα ψυχολογικά, Κωνσταντίνε Λάζη? Αυτή τη στιγμή τώρα ο έρωτας είναι το στούντιο, να σας πω την αλήθεια. Γιατί είμαι συνέχεια στο στούντιο, δεν με αφήνει ποτέ, δεν τα αφήνω ποτέ, οπότε έχουμε μια πολύ καλή σχέση. Άρα να φανταστούμε, γράφεις, προχωράς. Είσαι σε μια δημιουργική φάση. Αυτό ακριβώς. Είναι μια πολύ δημιουργική φάση, γιατί ετοιμάζουμε το πρώτο μας δίσκο. Ολοκληρωμένο. Το πρώτο δίσκο. Ολοκληρωμένο, ναι. Μπράβο. Υπάρχει και δικά μου πράγματα μέσα που έχω γράψει εγώ. Του Χριστόδου Τσιγανού εννοείται, του παραγωγού μου. Και περιμένω πώς και πώς και εγώ να το πρώτο μου δίσκο να το βγάλω. Μάλιστα, Κωνσταντίνε. Να δεις πως, τα μέρη μας τα ξέρεις, Κωνσταντίνε. Αυτό θέλω να το πω από την αρχή. Τα ξέρεις τα μέρη μας. Κατά ξέρω. Καταρχήν έχω έρθει στα μέρη σας σε δύο φορές εκεί στα live και έτσι. Πολύ ωραία. Έχω περάσει σούπερ το μεταξύ, κάθε φορά. Καιρός να ξαναρθείς όμως. Εμείς να δεις. Ναι, αλλά να ξέρεις ότι και όταν ήρθες, γιατί η τελευταία φορά που ήρθες ήταν φέτος το καλοκαίρι, ναι. Το 17. Ναι. Το προηγούμενο. Ναι. Δεν υπήρχαμε εμείς όμως. Δεν είχαμε σαν δίδυμο, σαν εκπομπή. Κατάλαβες. Τώρα που είμαστε εμείς δίδυμο, γιατί είναι η πρώτη μας σεζόν εδώ πέρα στον Star FM. Δεν το γνωρίζα. Όχι. Άρα σε περιμένουμε και στο στούντιο. Είμαστε οι νιούβιδες που λένε. Εννοείται, παρακαλώ. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Έτσι, να τραγουδήσουμε μαζί, να σε γνωρίσουμε και από κοντά, να σε μάθει και ο κόσμος εδώ τις Λαμίες παραπάνω. Γιατί από ένα live, okay, μπορεί να σε γνωρίσει, μπορεί να σε δει και να περάσει καλά. Αλλά να γνωρίσουμε τον Κωνσταντίνο. Φυσικά. Το θέλω πολύ αυτό. Εννοείται. Λοιπόν, μας είπες ότι είσαι στο στούντιο. Είχες ασχοληθεί. Ναι, είσαι σε δημιουργική φάση. Πώς όμως από τη βυζαντινή μουσική πήγες στο όλο αυτό το κομμάτι, στο εγκεφαλικά για παράδειγμα? Πώς πήγατε γενικά? Τι σου την έδωσε, γιατί κάτι θα σου την έδωσε βασικά, το φαντάζομαι εγώ.
Όχι μωρέ, εντάξει, αυτό ήταν μια ιδέα του παραγωγού μου, την οποία, να σου πω την αλήθεια, στο κεφαλικά, ας πούμε, αυτό το τραγούδι όταν το άκουσα έτσι πως το άκουσα, δεν γίνεται να το πεις κάπως διαφορετικά. Δηλαδή, λες κάτι το οποίο μπορεί να πει μισή Ελλάδα σε κάποιον, που πονάει και το πει σε κάποιον άλλον. Και είναι πολύ ευθεία αυτό το πράγμα. Είναι, δεν είναι τόσο κακό πια, ας πούμε, ότι δεν λες κάτι κακό. Είναι λίγο, πώς να το πω τώρα, πάει προς το γλυκό, ας πούμε. Ναι. Σε μία από κοντά επαφή, ναι, εδώ δεν είναι πολύ γλυκό για εμάς, να ξέρεις. Δηλαδή, άμα το πούμε, για εμάς δεν θα είναι πάρα πολύ γλυκό, κατάλαβες. Γιατί αυτό το γλυκό θα μας έχει και ένα wanted απ' έξω την επόμενη φορά. Εδώ, στο σταθμό. Και θα λένε μην μπείτε, πηγαίνετε κάπου αλλού. Απλά θέλω να πω ότι το έχει πει ο καθένας, πιστεύω. Σίγουρα. Τι λες τώρα, άμα δεν το έχει πει, δεν έχει ζήσει. Αυτό. Για πες μας λίγο για την περίοδο που σε ρώτησα πριν για τη βυζαντινή μουσική. Δηλαδή, ναι. Ήταν μια περίοδος που ξεκίνησες να αγαπάς τη μουσική και μετά είπες θα ασχοληθώ με αυτό το χώρο. Για πες μας. Όχι. Ξεκίνησα με τη βυζαντινή μουσική στα 10 μου τότε. Μου είχε πάει ο πατέρας μου εδώ να ξεκινήσει. Mm-hmm. Εγώ δεν ήξερα τίποτα από αυτά τότε. Απλά επειδή με πίστευε πάρα πολύ ο πατέρας μου, με πήγε σε ένα δάσκαλο βυζαντινή μουσική. Ξεκίνησα να δουλεύω και μετά από ένα χρόνο που ξεκίνησα να δουλεύω και είδα τι γίνεται, κατάλαβα ότι αυτό το πράγμα είμαι εγώ, αρχίζω και είμαι εγώ αυτό το πράγμα. Δηλαδή μετά από ένα χρόνο κατάλαβα ότι μ' αρέσει, να σου πω την αλήθεια. Ήμουν πολύ πικίρικος τότε εδώ μεταξύ. Ο καθένας τότε ψάχνεται να δει τι θέλει να κάνει. Ναι, αλλά εσύ ψάχτηκες από πολύ νωρίς. Δηλαδή, διαβάζουμε εδώ και κάτι που δεν το ήξερα, ότι στα 15 έχεις δουλέψει σε μπουζούκια της Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα σας. Δηλαδή, ψάχτηκες από πολύ νωρίς. Άλλα παιδιά ψάχνουν, δεν ξέρεις. Δηλαδή, στα 18... Συγγνώμη, αν στα 15 έπαιξε σε μπουζούκια της Θεσσαλονίκης, αναλογικά, στα 9 θα έπρεπε να αρχίζεις να τραγουδάς. Δηλαδή, εσύ γεννήθηκες και αντί να περπατήσεις, είπες ένα τραγούδι στην αρχή. Αυτό ακριβώς έγινε και εν μεταξύ, παιδιά τα πήγαινα, ας πούμε, στο 2, πήγαινα με ο πατέρας μου, η μητέρα μου, ξέρω εγώ, ο αδερφός μου. Όταν πήρα την πρώτη μου κιθάρα, κάτι σε περίπου 2 μήνες είχα μάθει να παίξω απέξω την κιθάρα, δηλαδή μόνος μου. Παιδί θαύμα, ούτε, Κωνσταντίνος Νάζης, παιδιά. Δεν ξέρω πώς έγινε τότε αυτό, ερχόταν ένα μετά, ήρθε το πιάνο, ήρθε το δράμ και έγινε σπίτι χαμός. Και γινόταν πανικός, λέει. Δεν παίρναγε από το σπίτι άνθρωπος γιατί ακουγότανε τέρμα μουσική. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, είπες πριν για το δίσκο σου, τον καινούριο, ότι θα έχει και πράγματα δικά σου που τα έχεις γράψει εσύ. Εσύ τι στυλ γράφεις, Κωνσταντίνε? Βασικά, το θέλω τα δικά σου, τα φιλιά του τραγούδι. Το πρώτο μου, αν το έχετε ακούσει, ξέρω εγώ, είναι το τραγούδι το οποίο με έχουν βρει. Ο Χριστόδηλος Σιγανός. Ναι. Δηλαδή αυτό το τραγούδι με βρήκε. Μάλιστα. Άρα αυτό είναι εγώ, το είχα βάλει στο ίντερνετ. Δηλαδή ψαχνόμουν να... Και... είχα γράψει ένα τραγούδι στο ίντερνετ. Όταν ήμουν στο Θεσσαλονίκη 19 χρονών. Το γράφω, το βάζω στο ίντερνετ. Αρχίζει και παίζει παντού. Μόνο του, δεν έχω βάλει τίποτα. Δεν έχω δώσει πουθενά, δεν έχω στείλει πουθενά. Απλά το ανέβασα. Και έπαιξε παντού. Και άρχισε να μας πάρει τηλέφωνα. Σε παιδιά live, γιατί είχα τον αδερφό μου, τον DJ κιόλας. Και πέραν τον αδερφό μου για live. Και πηγαίναμε, κάναμε live, ας πούμε, με αυτό το τραγούδι. Και μια μέρα, μετά από ένα χρόνο, ας πούμε, που ξεκινήσαμε τα live και αυτά, και άρχισε να πηγαίνει καλά το πράγμα. Καλά, είχε πάρα πολύ μεγάλη απήγηση τότε, έτσι. Και το. Τον πονάω, τον γλεντάω. Ναι, αυτό το είναι μετά. Εγώ μιλάω για την περίοδο που πήρε ο Χριστόδουλος Σιγανός για να κάνουμε ραντεβού. Κάναμε ραντεβού στα 21 και στα 22 ξεκίνησα να βγάζω τραγούδια με την εταιρεία. Το πρώτο ήταν το όταν πάω το γλεντάω. Βγαίνει αυτό, έκανε πολύ μεγάλη επιτυχία γιατί νομίζω πήγε τώρα έχει φτάσει περίπου 38 εκατομμύρια προβολές. Φυσικά γιατί δεν ξεχνιέται, συνεχίζει αυτό και το τραγουδάμε. Ήταν και το βίντεο κλιπ ωραίο, ναι. Ήταν και η συνεργασία σας πολύ ωραία. Ναι, με το κάνω την συνεργασία, ένα τραγούδι το οποίο έπαιξε πάρα πολύ πέρυσι και φέτος συνεχίζει να παίζει κανονικά. Εντάξει, πολύ χαρούμενο γιατί τα τραγούδια μου όλα τα αγάπησε πολύ ο κόσμος, την αγκάλιασε. Και για έναν νέο καλλιτέχνη πιστεύω είναι πολύ σημαντικό από την αρχή να δείχνει ο κόσμος την αγάπη του και τη στήριξη.
Και στα κλαμπ παίζει ακόμα. Πολύ δυνατά και όταν παίζει. Και στα... Όχι ότι ξέρουμε, δηλαδή βγαίνουμε. Ναι, σκεφτεί τώρα μιλάει η Πάσχα που κάθε μέρα είναι έξω εντωμεταξύ τις περισσότερες φορές. περνάει αυτή την περίοδο τώρα και εγώ περνάω την περίοδο που είμαι με τσαγάκια και σειρές στο Fox στο σπίτι. Με δίνεις έτσι τόσο πολύ. Ξεκάθαρα. Εγώ τα ίδια. Παίζει πολύ δυνατά το τραγούδι και στα κλαμπ. Και ας έχει βγει δηλαδή από. Από πολύ παλιότερα. Ναι, ναι, έχει βγει και παίζει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί γενικά τα τραγούδια που κάνουν μπαμ, ας πούμε, βγαίνουν. Τύπου με φωνάζουν αλήθεια, ξημερώματα και αυτά. Παίζουν για δύο μήνες και μετά βλέπεις βγάζει κάτι άλλο, κάποιο άλλο, ας πούμε. Και παίζει εκείνο. Αλλά αυτό είναι το τραγούδι εδώ και ένα χρόνο παίζει πάρα πολύ στα κλαμπ. Και συνεχίζει να παίζει στα κλαμπ. Τώρα θα σταθούμε αυτό, λίγο σε αυτό που είπες. Όντως όμως είναι η εποχή όπου κάποια από τα τραγούδια θα βγουν, θα τα χορέψουμε, θα τα τραγουδήσουμε και μόλις βγάλει κάποιος ένα άλλο, τα ξεχνάμε και πάμε στο καινούριο. Διανύουμε αυτή την εποχή της μουσικής, η αλήθεια είναι. Ναι, το πιστεύω και εγώ αυτό. Εξαρτάται βασικά τι τραγούδι βγάλει, τι τραγούδι γράφει. Δηλαδή, ας πούμε το «Με φωνάζουν αλήθεια» ήταν ένα τραγούδι το οποίο πήγαινε για τα κλαμπ. Ναι. Ναι. Το ψυχολογικά είναι ένα τραγούδι που πιστεύω για μένα θα παίξει πολλά χρόνια γιατί είναι ένα τραγούδι που το. Δεν το βαριέσαι. Και είναι ένα αυτό τραγούδι που το νιώθεις. Το νιώθεις, το καταλαβαίνεις. Γιατί όλοι έχουμε περάσει λίγο τα ψυχολογικά μας, όλοι δεν ήμασταν καλά, σε όλους κάτι συνέβη. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Εσύ, Κωνσταντίνε, με τι κριτήρια μπορεί να γράψει ένα τραγούδι για τον έρωτα ή κριτήρια. Κάτι που να σου έχει συμβεί. Ή θα γράψεις απλώς για να γράψεις μια επιτυχία για να πουλήσει, ας πούμε. Τι έχεις στο μυαλό σου. Όχι, όχι. Αυτό δεν το έχω ποτέ στο μυαλό μου. Δεν με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Να γράψω εγώ δηλαδή για μένα αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να γίνει επιτυχία. Αλλά δεν πάω σκόπιμα για να γίνει. Με την πεπατημένη αυτή. Το θέμα είναι ναι. Το θέμα είναι να αγαπήσει ο κόσμος τραγούδι. Δεν είναι να γίνει απλά επιτυχία. Δεν με φτάνει με να γίνει απλά επιτυχία ένα τραγούδι. Το θέμα είναι να το αγαπήσει και να. Να το νιώσει ο κόσμος. Ναι, αυτό που βγάζω εγώ και τραγουδάω. Να το νιώσει και ο ίδιος ο ακροατής. Αυτό θέλω να πετύχω. Αυτό είναι αλήθεια. Μάλιστα. Κωνσταντίνε, αυτό. Είσαι με την ομάδα σου από την αρχή. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Ενώ να κρατηθούν συνεργασίες. Εσύ πώς το έχετε καταφέρει. Ναι. Είστε και με τον Βαλεντίνο, είστε και φίλοι και με τον Χριστόδουλο, φαντάζομαι. Και πες μας για τη συνεργασία και τι ρόλο παίζει και η ομάδα για σένα. Κοιτάξτε, όταν ένας άνθρωπος τώρα στα 21 σου σε παίρνει στην Αθήνα. Σου φτιάχνει τη ζωή και σε φτιάχνει την καριέρα και σε βλέπει σαν οικογένεια γιατί δεν σε βλέπει σαν χρήματα. Γιατί πιο πολύ έτσι το βλέπουν, να σα πω την αλήθεια. Γιατί εγώ λέω γενικά μιλάω πολύ χαρά τα παντού συνεντεύξει μου για αυτά, δεν έχω πρόβλημα. Γιατί έτσι, αν είμαστε αληθινοί, τουλάχιστον θα γίνει κάτι καλύτερο πιστεύω από το να λέμε ψέματα. Όταν σε στηρίζουν και σε έχουν σαν μικρό αδερφό, γιατί το χρυσό λόγο δεν έχω σαν αδερφό μου, α πούμε, μεγάλο, και το Βαλεντίνο επίση. Και έχει ένα οικογενειακό κλίμα. Και είναι για φίλο γαλαχαρά και συνεργασία από Πασχαλά. Και όλα πάνε τέλεια. Δηλαδή, πρέπει να είσαι λίγο. Να αρχίσει να το βλέπει διαφορετικά για να χαλάσει την συνεργασία που είναι επιτυχημένη. Και μια συνταγή, ας πούμε, που είναι επιτυχημένη, μια καρμπονάρα δεν την αλλάζει. Σίγουρα. Και τώρα αυτό μιλάμε για μια επιτυχημένη συνταγή που έχετε καταφέρει να κάνετε να τραγουδάμε και να χορεύουμε με τα τραγούδια τα οποία έχετε δημιουργήσει. Αυτή η οικογένεια, όπως λες, που έχετε φτιάξει. Έτσι ακριβώς. Είναι μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Περνάμε τέλεια καταρχήν. Γιατί το θέμα είναι να περνάμε και ωραία στη ζωή μας, όχι μόνο να δουλεύουμε. Εγώ περνάω τέλεια στα live που κάνω τώρα στην περιοδία μου, σε εξωτερικό, σε Ελλάδα. Γενικά. Πηγαίνω σε διάφορα μέρη. Έχω πάει σε πολλά, πάρα πολλά μέρη τα δύο χρόνια. Έχω γνωρίσει μέρη που δεν ήξερα καν ότι υπάρχουν, γιατί δεν ήξερα τόσο όμορφη είναι η Ελλάδα. Και αρχίζω τώρα να καταλαβαίνω τις ομορφιές αυτής της χώρας. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί καταρχήν που είμαστε σε αυτή τη χώρα. Αυτό θέλω να το πω, γιατί πέρασαμε με το αμάξι από πάρα πολλά μέρη τα οποία δεν πίστευα ότι είναι τόσο ωραία. Πραγματικά, εντάξει. Από πού έχει καταγωγή, είπαμε, από πού έχει καταγωγή ο Κωνσταντίνο. Θεσσαλονίκη πάνω, ναι. Για να σου λέει 15 χρόνια πήγε στα Μπουζόκια από Θεσσαλονίκη. Ναι, από Θεσσαλονίκη. Έχει και αυτή την τρέλα του Βόρειο Ελλαδίτη που θα το κάνω εγώ ο κόσμος να χαλάσει. Εγώ, ναι, από το 16 οδηγούσα, δηλαδή πήγαινα μόνο του. Αφού αναφέρθηκε τώρα, Κωνσταντίνε μου γλυκέ, στα μέρη της Ελλάδας. Πού θα σε δούμε μετά λίγο, για πες μας λίγο αρχικά. Άλλο ήθελα να πω, δεν πειράζει, οκ. Το συνδυάζουμε. Μπράβο, τι έχουμε στη συνέχεια, πού θα εμφανιστείς.
Έχω τώρα, θα πηγαίνω, έχω Κύπρο, δύο ναι. συναυλίες, σε δύο εβδομάδες, Ελεμεσό Πάφο, γενικά έχουμε κλεισμένα στη Γερμανία, στην Κρήτη, σε πολλά διάφορα μέρη, σε πολύ ωραία μέρη βασικά. Και ανυπομονώ να πάω να βρω φίλους παλιούς και φίλους που γνωρίζω και κάνω τώρα. Αρχίζω και κάνω πολύ καλούς φίλους, γενικά. Υπάρχει φιλία. Yeah. Εγώ θέλω να σου κάνω μια ερώτηση άλλη. Τέλος πάντων, θα σου δώσω. Στέκομαι πάνω σε αυτό που λες. Υπάρχει φιλία όμως σε αυτό το χώρο? Ναι, υπάρχει. Πέρα από τα παιδιά που έχεις δίπλα σου, έχεις δει να δημιουργούνται φιλίες έτσι για το Θεαθήνα ή έχεις δει και πραγματικές φιλίες να κρατάνε? Εντάξει, το συμφέρον υπάρχει πάντα. Οι φιλίες όμως οι αληθινές φαίνονται ότι είναι αληθινές, γιατί κρατάνε παραπάνω. Έτσι πιστεύω εγώ. Οι άλλες κρατάνε πολύ λίγο. Ο έρωτας? Αυτές που δεν αξίζει. Ο έρωτας είναι ένα πολύ ωραίος. Το κατσιάνες. Είναι κύριος μοχλός που... Εντάξει, να σου πούμε αλήθεια, εγώ χορετευτεί. Αρκετές φορές. Πατάω πολλές φορές βέβαια. Αχ, Κωνσταντίνε μου και εγώ, να τα πούμε από κοντά. Τις περισσότερες φορές την πατάμε. Να τα πείτε ελεύθεροι και οι δύο. Αλληλοβοηθηθούμε μεταξύ μας. Αλληλοβοήθεια λέγεται και αυτό, Κωνσταντίνε. Είστε και οι δύο ελεύθεροι. Δεν ξέρω τώρα. Στην Αθηνά και χείρα κίνηκα. Καθώς θα πηγαίνεις στην Κύπρο, μήπως περάσεις μια βόλτα από τη Λεμία. Αυτή τη στιγμή. Να γίνει το προξενείο. Με τη Λεμία που κολλάει. Δεν έχει σημασία, πήρα αφορμή. Περνάω συνέχεια, να ξέρετε. Α, λοιπόν, γιατί την επόμενη φορά που θα περάσεις, θα μας πάρεις ένα τηλεφωνάκι και θα σκάσεις μύτη εδώ στο Star Κεντρικής Ελλάδας. Δεν είμαστε κάτι, πάνω στην Εθνική είμαστε έτσι κι αλλιώς. Δεν κάνεις ούτε παράκαμψη ούτε τίποτα. Ξέρετε τι γίνεται, ότι αρχίζω και πηγαίνω με τα μάξι, μου αρέσει το αμάξι τώρα εμένα. Πηγαίνω με τα μάξι Αθήνα Θεσσαλονίκη συνέχεια. Αρχίζω να μου αρέσει αυτό το πράγμα, μου αρέσει το ταξίδι αυτό και το κάνω τρεις φορές το μήνα, ρε παιδί μου αυτό. Και όταν τώρα έτσι τώρα που γνωριστήκαμε θα περάσω μια βόλτα. Θα σε περιμένουμε πάρα πολύ, αγάπη. Και να μην μας πάρεις και τηλέφωνο, αλλά μας κάνεις έκπληξη. Εμείς Δευτέρα με Παρασκευή, 4 με 6 εδώ είμαστε. Σου τρεις. Αφού μιλήσαμε για τα μέρη της Ελλάδας, για πες μου λίγο και για τη διασκέδαση. Δηλαδή, ποια πόλη έτσι διασκεδάζει περισσότερο? Έχει διαφορά αυτό που λένε η Βόρεια Ελλάδα με την Αθήνα? Στους ανθρώπους εννοώ. Στη διασκέδαση. Γενικά σε κάθε μέρος είναι πολύ διαφορετικά. Σε κάθε μέρος πάω. Δηλαδή, άλλο Αθήνα, άλλο Νέο Ηράκλειο στην Έτσι. Άλλο κόσμο. Που είναι 40 χιλιόμετρα, α πούμε, απόσταση. Εντελώς διαφορετικό κόσμο γενικά σε κάθε μέρος της Ελλάδας. Εκεί μου έκανε εντύπωση, α πούμε, το Μαραφλάκι ήταν στην Κρήτη. Στην Κρήτη. Εκεί περνά, μου θύμισε πολύ Θεσσαλονίκη. Στο Ρέθυμνο συγκεκριμένα, γιατί εκεί έχουν τη διασκέδαση στα ύψη. Ναι. Από ό,τι θυμάμαι, ήταν το account στο Ρέθυμνο, ένα κλαμπ. Ναι. Και στο Ηράκλειο, παιδιά, εντάξει. Ένα τραγούδισε για 4 ώρες συνεχόμενα. Δεν μπορούσα να σταματήσω να τραγουδάω. Α, ωραία. Λοιπόν, μαζί σου θα πάμε διακοπές φέτος το καλοκαίρι. Άμα είναι να περνάς τόσο ωραία, Ιούλιο-Αύγουστο που έχουμε άδεια, φύγαμε. Εγώ δεν νομίζω να έχω πολύ άδεια, αλλά εντάξει, αν είστε κάπου εκεί, παιδιά, και είμαι και εγώ σε κάποιο μαγαζί, μα κάνει. Αυτό εννοείται ότι θα πέσει τηλέφωνο εκείνη τη στιγμή και θα σου πούμε ερχόμαστε. Εννοείται, εκεί θα είμαι, εγώ θα σας περιμένω. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Κωνσταντίνη, και σε περιμένουμε και από κοντά εδώ στη Λαμία, γιατί ξέρεις ότι οι Λαμιώτες σας αγαπάνε και έχεις έρθει και πολλές φορές. Το ξέρω και χαίρομαι και θέλω να ξανάρθω και περιμένω από τη στιγμή που θα έρθω και να περάσω πολύ τέλεια. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.